Νοεμβρίου. Ας δούμε τώρα. Η επιστολή είναι αρκετά ευανάγνωστη. Αλλά ο γραφικός χαρακτήρας είναι κάπως κυλίσιος. Αγαπητή Φιντέλ, δεν μπορώ να συνηθίσω το λαϊκό σου όνομα. Φιντέλ, τι Κακόβουστο, τι Μπανάλ. Λες και δεν μπορούσαν να σου βρουν κάποιο καλύτερο. Όμως δεν είναι κατάλληλη στιγμή να το συζητήσουμε. Είμαι πολύ χαρούμενη που σκεφτήκαμε να αλληλογραφούμε. Η επιστολή είναι γραμμένη αρκετά σωστά. Η ορθογραφία και η στίξη είναι απολύτως σωστά. Ούτε ο προϊστάμενος μας θα γράφει έτσι απλά και καθαρά. Και ας γιατί πανίζει ο ίδιος ότι έχει πάει στο πανεπιστήμιο. Ας συνεχίσω. Νομίζω ότι είναι μία από τις πιο εκλεπτισμένες χαρές αυτού του κόσμου η ανταλλαγή σκέψεων, συναισθημάτων και εντυπώσεων. Αυτή η ιδέα προέρχεται από ένα βιβλίο που έχει μεταφραστεί από τα γερμανικά. Δεν μπορώ να θυμηθώ τον τίτλο. Μιλάω εκπείρευσαν και δεν έχω ταξιδέψει μακριά στον κόσμο πέρα από την εξώπορτά μας. Η κυρία μου που βάζει στην αποκαλή Σοφία είναι πολύ ερωτευμένη μαζί μου. Αλλά καλύτερα να στο πράσω. Ο μπαμπάς της πολύ συχνά με χαϊδεύει στο κεφάλι. Επίσης πίνω τσάι και καφέ με κρέμα. Ναι, αγαπητοί μου, πρέπει να σου εξομολογηθώ ότι δεν βρίσκω καμία ικανοποίηση σε αυτό το ατέλειο δωροκάνισμα κοκάλων που ο Πολκάν κατατροφίζει στην κουζίνα. Μόνο τα κόκαλα από κοινή έγινε καλά και αυτό όταν κανείς δεν έχει ρουφήξει ακόμα το μελούλι. Έχουν πολύ ωραία γεωσημερινή σάλτσα, αλλά χωρίς λαχανικά. Όμως δεν μπορώ να βρω χειρότερη συνήθεια από το να δίνουν στα σκυλιά ζυμωμένους μπόλους του ψωμί. Κάποιος κάθεται στο τραπέζι, ζυμώνει μια μπάρα ψωμί με βρώμικα δάχτυλα, σε φωνάζει το σου τυχώνει στο στόμα. Οι καλοί τρόποι δεν σου επιτρέπουν να αρνηθείς και τον τρως μια αιτία είναι αλήθεια να τον τρως. Τι σκουπίδια είναι αυτά. Λες και δεν μπορούσε να βρει τίποτε καλύτερο να γράψει. Θα δω αν υπάρχει κάτι πιο λογικό στη δεύτερη σελίδα. Είμαι πρόθυμη να σε ενημερώσω για όλα όσα συμβαίνουν εδώ. Έχω ήδη αναφερθεί στο πιο σημαντικό πρόσωπο μέσα στο σπίτι που η Σοφία αποκαλεί μπαμπάκα. Είναι ένας πολύ παράξενος άνθρωπος. Ναι! Το ήξερα! Έχουνε μία πολιτικά διεισδυτική ματιά για όλα τα πράγματα. Θα δούμε τι λέει σχετικά με τον μπαμπάκα. Ένας πολύ παράξενος άνθρωπος. Γενικώς είναι σιωπηλός, μιλάει σπάνια, αλλά περίπου πριν από μία εβδομάδα μονολογούσε συνεχώς. Θα το πάρω, δεν θα το πάρω. Το ένα χέρι κρατούσε ένα φύλλο χαρτί, το άλλο το άπλωνε άδειωσα, περίμενε να λάβει κάτι και επαναλάμβανε. Θα το πάρω, δεν θα το πάρω. Τότε γύρισε και σε μένα και με ρώτησε, εσύ τι νομίζεις σημαίνει? Εγώ δεν κατάλαβα καθόλου τι εννοούσε, μύρισα τις πόρτες του και απομακρύνθηκα. Μία εβδομάδα αργότερα γύρισε στο σπίτι με μία ανάψη στο πρόσωπο. Εκείνο το πρωί τον επισκέφτηκαν πολλοί αξιωματούχοι με τον υπεστολές και τον συνεχάρισαν. Στον ύπνο είχε την καλύτερη διάθεση από ποτέ. Άρα είναι φιλόδοξος. Πρέπει να το σημειώσω αυτό. Συγγνώμη αγαπητοί μου, αλλά πιάζομαι να ολοκληρώσω κλπ. Αύριο θα τελειώσω την επιστολή. Λοιπόν, καλημέρα, είμαι και πάλι στη διάθεσή σου. Σήμερα η κυρία μου η Σοφία. Θα δούμε τι λέει σχετικά με τη Σοφία. Ήταν υπέρ το δένο ενθουσιώδης. Πήγε σε έναν χορό και ήμουν χαρούμενη που μπορούσα να σου γράψω κατά την απουσία της. Γενικά της αρέσει να πηγαίνει σε χορούς παρόλο που την ευρίζεται φοβερά όταν ετοιμάζεται. Δεν καταλαβαίνω, αγαπητοί μου, ποια είναι η ευχαρίστηση στο να πηγαίνει κανείς σε χορούς. Γυρίζει από το χορό στις 6 τα ξημερώματα και αν κρίνουμε από το χορό και αδυνατισμένο πρόσωπό της δεν έχει πάει τίποτα. Εγώ προσωπικά δεν θα άντεχα τέτοια ζωή.
Αν δεν μπορούσα να πω απέρδικα μεσός, είτε θέλω από ένα ψυχικό κοντόπουλο, δεν ξέρω τι θα έκανα. Καλούτσικο και το κουβάκερ με λίγη σάλτσα, αλλά χωρίς λαχανικά. Όμως δεν μπορώ να δείξω ενθουσιασμό για καρότα, κοντήλια και ακινάρες. Το ύφος είναι πολύ ασυνάρτητο. Αμέσως βλέπει κανείς ότι δεν έχει γραφτεί από άνθρωπο. Η αρχή είναι αρκετά ευθύς, αλλά στο τέλος η σκηνή και κάνει μπαμ. Θα διαβάσω μια άλλη επιστολή. Είναι αρκετά μεγάλη και δεν έχει κάνει ημερομηνία. Αχ, αγαπητοί μου, τι όμορφο να δεν μπαίνει η άνοιξη. Η καρδιά μου χτυπάει σαν κάτι να περιμένει. Αισθάνομαι να διαρκές κουδούνισμα στα αυτιά μου, έτσι ώστε συχνά στέκομαι με σηκωμένα τα μπροστινά πόδια συνεχόμενα για μερικά λεπτά και στείλω τα αυτή μου προς την πόρτα. Εμπιστευτικά θα σου πω ότι έχω πολλούς θαυμαστές. Συχνά στέκομαι στο περπάτι και τους κοιτάζω ξενεχιστικά. Αχ, και να άπλεπες τι τερατουργήματα υπάρχουν μεταξύ αυτών. Ένα άγαρο μαντρόσκυλο με την πλακιά ζωγραφισμένη στο πρόσωπό του, περπατάει στον δρόμο με τόση περηφάνεια και φαντάζεται ότι είναι κάποιο εξαιρετικά σπουδαίο πρόσωπο και νομίζει ότι τα μάτια όλου του κόσμου είναι στραμμένα επάνω του. Εγώ δεν του δίνω την παραμικρή προσοχή και προσποιούμαι ότι δεν τον έχω δει καθόλου. Και ένας πολύ κλειώδης μολοσσός πάει και στέκεται απέναντι του παράθυρό μου. Αυτό το τέρας, αν στεκόταν στα πίσω του πόδια, πράγμα που νομίζω ότι δεν μπορεί, θα ήταν ψηλότερος και θα είναι κεφάλι από το παπά της κυρίας μου, και αυτός βέβαια είναι αρκετά επιβλητικός. Αυτός ο αγρίκος εξάλλου φαίνεται να είναι και πολύ θρασής. Εγώ του γριλίζω, αλλά αυτό δεν φαίνεται να τον πειράζει καθόλου. Ούτε καν σου φρώνει τη μούρη του. Αντί αυτού, πετάει έξω τη γλώσσα του, κρεμάει τις αυτάρες του και συνεχίζει να κοιτάζει από το παράθυρο παλιοκοριά της. Μήπως νομίζεις, αγαπητή μου, ότι η καρδιά μου μένει συγκίνητη σε όλους τους πειρασμούς? Αχ, μόνο όχι. Μακάρι να έβλεπες εκείνο τον ευγενή σκύλο που πέρασε μέσα από το φράχτη του γειτονικού σπιτιού. Το όνομά του είναι Τρεζόρ. Αχ, αγαπητή μου, τι υπέροχη μουσούδα που έχει. Πάρει ο διάολος, μα με αυτές τις βλακίες. Πού μπορεί κανείς να γεμίσει από το μαθητή με τέτοιες ασυναντησίες? Δεν μάθω, πώς σε μάθω. Δεν τον έχει τροφή να τρέψει και να φρεσκάει το μυαλό μας, να διαβάζω αυτές τις βλακίες. Δεν μάθω. Πώς το άνθρωπο, θέλω το άνθρωπο. Θέλω άνθρωπο, θέλω άνθρωπο. Αν υπάρχει τίποτε καλύτερο από την άλλη πλευρά. Σήμερα η κυρία μου η Σοφία καθόταν στο τραπέζι και κάτι έραβε. Εγώ καθόμουν δίπλα στο παράθυρο και διασκέδασα παρακολουθώντας τους περαστικούς. Ξαφνικά ένας υπηρέτης ήρθε μέσα και ανήγγειλε έναν επισκέπτη. Ο κύριος Τεμπλόβ. Να περάσει με Σοφία και άρχισε να με αγκαλιάζει. Αχ, Μέγκη, ξέρεις ποιος είναι αυτός? Είναι μελαχρινός και είναι δημοσιογράφος. Και τι μάτια που έχει, κανένα και να περάσει σαν τον ουρανό. Η Σοφία έτρεξε στο δωμάτιό της. Ένα λεπτό αργότερα ένας νεαρός κύριος με γένεια μπήκε μέσα, πήγε στον καθρέφτη, έφτιαξε τα μαλλιά του και κοίταξε το δωμάτιο γύρω-γύρω. Εγώ γύρισα από την άλλη και κάθισα στη θέση μου. Η Σοφία μπήκε και αποκλείθηκε πολύ εγκάρδια. Προσποιούμαι ότι δεν έβλεπα τίποτα και συνέχισα να κοιτάζω από το παράθυρο, όμως γύρισα το κεφάλι μου από τη μία πλευρά για να ακούω λίγο τι λένε. Αχ, αγαπητοί μου, τι εννοείς, εσείς συζητούσαν? Πως μια γυναίκα εκτέλεσε λάθος μια φιγούρα στο χώρο. Πως κάποιος Μπομπόφ
με τους μακριούς για κάθε στο πουκάμισό του. Έμοιαζε με πελαργό και παραλίγο να πέσει κάτω. Πως κάποια λιτίνα φανταζόταν τα μάτια της γαλάζια, ενώ στην πραγματικότητα ήταν πράσινα κλπ. Ειλικρινά, αγαπητοί μου, δεν καταλαβαίνω τι το ξεχωριστό βρίσκει στον κύριο Τεπλόφτης και γιατί είναι τόσο ενθουσιασμένοι μαζί του. Βέβαια, κατά την προσωπική μου γνώμη, κάτι στραβό υπάρχει εδώ. Είναι αδύνατο να την έχει αγινέψει ο Τεπλό. Θα δούμε παρακάτω. Αν της αρέσει αυτός ο νεαρός δημοσιογράφος, τότε θα μπορούσε κάθετα να της αρέσει και εκείνος ο υπάλληλος που κάθεται στο γραφείο του παπά της. Αχ, και να βλέπεις τη φάτσα έχει σαν κελώνας. Ποιον υπάλληλο ήταν? Έχει ένα συνήθιστο όνομα. Κάθεται πάντα εκεί και ξύνει μολύβια. Ο παπάς χρησιμοποιεί πάντα αυτό να δει για κάποιον υπηρέτη. Τα μαλλιά του μοιάζουν με σφουγγάρι. Εγώ την αίσθηση μου. Αυτό το μικρό απέσιο θηριάκι αναφέρεται σε μένα. Αλλά πού είδε ότι τα μαλλιά μου μοιάζουν με σφουγγάρι? Η Σοφία δεν μπορεί να κρατήσει τα γέλια της όποτε τα μιλάει. Ψέματα! Λες ψέματα, καταραμένο σκυλί! Τι χυδαία γλώσσα! Λες και δεν ξέρω ότι το κίνητρό σας είναι η ζήλια και ότι εδώ υπάρχει συνωμοσία, ναι! Συνωμοσία από τη δουλειά, από το προϊστάμενο! Αυτός ο τύπος με μισή θανάσιμα! Κάνει σχέδια εναντίον μου και πάντα προσπαθεί να με βλάψει. Θα διαβάσω μια άλλη επιστολή και ίσως να αποσαφινιστεί καλύτερα το θέμα. Συγγνώμη αγαπητοί μου που δεν σου έχω γράψει τόσο καιρό, έκλαια σε πελάγι ευτυχίας. Είναι αλήθεια, το έχει γράψει και κάποιος συγγραφέας, ότι ο έρωτας είναι μια δεύτερη ζωή. Εξάλλου συμβαίνουν μεγάλες αλλαγές στο σπίτι. Ο νεαρός δημοσιογράφος είναι συνέχεια εδώ. Η Σοφία είναι τρελά ερωτευμένη μαζί του. Είναι πολύ καλωτημένος. Άκουσα από τον Γρηγόρη που σκουπίζει το πάτωμα και συνηθίζει να παραμιλάει ότι πολύ σύντομα θα γιορτάσουμε τους γάμους. Ο παπάς της Πάση Λυσία θέλει να την παντρέψει. Είμαι στρατηγό, είμαι δημοσιογράφο. Είμαι συνταγματάρχη. Τα πάρε διάολος. Δεν μπορώ να διαβάσω άλλο. Μόνο για στρατηγούς και για δημοσιογράφο. Θα ήθελα να είμαι στρατηγός, δεν θα ήθελα. Όχι για να μου δώσω το χέρι της και τέτοια, όχι καθόλου. Θα ήθελα να είμαι στρατηγός μόνο και μόνο για να βλέπω τους ανθρώπους να τρέμουν, να ανησυχούν και να φτιάχνουν συνωμοσίες μπροστά μου. Και τότε να πω και στους δυο τους ότι δεν αξίζουν ούτε για φτύσιμο. Όμως είναι διαδυστικό. Τα σκίζω, τα γράφω.